Αυξήσεις φωτιά στα εισιτήρια στις αστικές συγκοινωνίες και στα τρένα, καθώς θα ανατιμηθούν από το 2013 κατά 25%, αλλά και στα τιμολόγια του ηλεκτρικού ρεύματος και της ίδρευσης έρχονται μέσα στο 2013 και αναμένεται να συνδυαστούν με μειώσεις στους μισθούς και τις λειτουργικές δαπάνες των ΔΕΚΟ. Οι αυξήσεις στις τιμές των εισιτηρίων στον ΑΣΑ, που αναμένεται να διαμορφωθούν έως το 1,75 ευρώ από 1,40 που είναι σήμερα, θα οδηγήσει σε περαιτέρω μείωση του επιβατικού κοινού που επιλέγει τα μέσα μαζικής μεταφοράς, επισημαίνει μιλώντας στον Real FM ο πρόεδρος των εργαζομένων στον ΑΣΑ, Λεωνίδας Κούλος. Η αυξήση των εισιτηρίων σε τέτοιες εποχές είναι ό,τι χειρότερο για το επιβατικό κοινό, αλλά και για τον ίδιο τον εργαζόμενο, ο οποίος αντιμετωπίζει την κατακραυγή του κόσμου. Θεωρούμε ότι δεν μπορεί να ανταποκριθεί ο κόσμος και η αύξηση του εισιτηρίου έγινε και πέρυσι τέτοια εποχή και τα αποτελέσματα βάσει των στατιστικών στοιχείων που έχουμε εμείς είναι η μείωση και της επιβατικής κίνησης αλλά και της ίδιας της κοινωνίας όσον αφορά την συχνότητα των δρομολογίων. Τέτοιες εποχές με την οικονομική κρίση που υπάρχει και τους άνεργους που μεταφέρουμε και τους ανθρώπους οι οποίοι ψάχνουν για δουλειά, είναι επόμενο και λογικό να υπάρχει και μείωση και της επιβατικής κίνησης. Και αυτό συντελεί την μείωση του συγκοινωνιακού έργου αλλά και στην τακτική την απαξίωση των αστικών συγκοινωνιών.